Κυρίες και κύριοι, πέρασαν κιόλας 2 σχεδόν χρόνια από τη μέρα που η νεοσύστατη Μητρόπολη Ηλίου άνοιγε ένα νέο σημαντικό κεφάλαιο στην ως τώρα πλούσια φιλανθρωπική, πολιτιστική και εκπαιδευτική της δράση, αποφασίζοντας να αγγίξει ένα από τα πιο καυτά ζητήματα της σύγχρονης ελληνικής πραγματικότητας. Το ζήτημα της ένταξης, της εκπαίδευσης και της κοινωνικοποίησης των μαθητών με ρωμική καταγωγή. Ένα θέμα που πολλοί γνωρίζουν, αλλά λίγοι τολμούν να αγγίξουν. Ένα πρόβλημα που δεν αφορά μόνο το σύγχρονο εκπαιδευτικό σύστημα, αλλά διεισδύει βαθύτερα στο κοινωνικό ιστό, δημιουργώντας προβλήματα τόσο στην εξέλιξη των μαθητών αυτών και αυριανών ενηλίκων, όσο και στη συμβίωση των πληθυσμών σε περιοχές όπως ο Δήμος Φυλής. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ηλίου, Αχαρνών και Πετρουπόλεως, κύριος Αθηναγόρας, αποφάσισε να δημιουργήσει ένα σύστημα δομών με βάση το πρόγραμμα δράσης υπέρ του παιδιού και της οικογένειας Ρωμά, που θα αγκαλιάσει και θα βοηθήσει ποικιλοτρόπως τους Έλληνες Τσιγκάνους, που αποτελούν σήμερα ένα σεβαστό ποσοστό του πληθυσμού της καθημάς Ιεράς Μητροπόλεως. Οραματίστηκε, όπως κάθε εμπνευσμένος πατέρας και φωτισμένος ιεράρχης, μια κοινωνία όπου το διαφορετικό δεν θα αποτελεί αιτία διαχωρισμού και σύγκρουσης, αλλά αφορμή συναδέλφωσης και κοινωνικής ομόνοιας, κάτω από τη σκέπη της Εκκλησίας του Χριστού και της παιδείας, ως μέσο εξέλιξης της ίδιας της κοινωνίας, των αξιών και της φιλοσοφίας της. Όταν πριν 2 χρόνια μου ανέθεσε το δύσκολο έργο του σχεδιασμού και της καθοδήγησης ενός εκπαιδευτικού ενταξιακού προγράμματος που θα ανταποκρίνεται στις ανάγκες της ρωμικής κοινότητας, υποβοηθώντας παράλληλα το έργο του Δημόσιου Σχολείου, προβληματίστηκα αρκετά για τον τρόπο που θα μπορούσα να βρω ώστε μια τέτοια σπουδαία πρωτοβουλία να μην αναλωθεί σε φροντιστηριακού τύπου προσέγγιση της ένταξης, αλλά να δώσει έμφαση στην ανάδειξη και την προώθηση της δημιουργικότητας των Ελλήνων Τσιγκάνων ως μέσο για την ένταξή τους στο σχολείο όσο και στην κοινωνία. Όχι σαν κάτι διαφορετικό ή περίεργο ή προστατευόμενο, αλλά σαν ένα κομμάτι του κοινωνικού συνόλου με όλα τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις που έχει κάθε πολίτης ανεξάρτητα από την καταγωγή, το χρώμα του δέρματός του, τις πολιτισμικές του ιδιαιτερότητες, τις συνήθειες ή τη γλωσσική του διάλεκτο. Η πρώτη φάση του προγράμματός μας, που πιλωτικά λειτουργήσε κατά την περσινή σχολική χρονιά, επιβεβαίωσε αρχικά την ανάγκη ύπαρξης τέτοιων πρωτοβουλειών σε όσο μεγαλύτερη κλίμακα γίνεται και παράλληλα δικαίωσε την αρχική μας εκτίμηση για τους στόχους που έπρεπε να εκπληρώνει ένας τόσο φιλόδοξος σχεδιασμός. Ένας σχεδιασμός που ξεπέρασε κατά πολύ τα εκκλησιαστικά δεδομένα, ανοίγοντας νέους δρόμους στις σχέσεις της Εκκλησίας με την παιδεία και τις κοινωνικές ομάδες που ζουν στο περιθώριο και ηθελημένα ή μη απομακρύνονται καθημερινά από το σχολείο και τη γνώση, αναπτύσσοντας μοιραία αντικοινωνικές συμπεριφορές που πλήττουν την εικόνα τους και τους απομονώνουν ακόμα περισσότερο. Η επιτυχία και η αποδοχή του προγράμματός μας κατά την προηγούμενη σχολική χρονιά, προϊόν της σοφής καθοδήγησης του ποιμενάρχη μας, Μητροπολίτη Ηλίου, της σκληρής δουλειάς της επιστημονικής μας ομάδας, αλλά και της άψογης συνεργασίας μας με τον πρώην Δήμαρχο Φυλής, κύριο Δημήτρη Μπουραήμη, οδήγησε σε μια διάκριση, καθώς το πρόγραμμά μας κλήθηκε να παρουσιαστεί ως πρότυπο και μοναδικό για την Ελλάδα κατά τις εργασίες του Συνεδρίου Ευρωπαϊκών Χριστιανικών Εκκλησιών τον περασμένο Μάιο, που τελούσε υπό την αιγίδα της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και της Ελληνικής Προεδρίας στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Γεγονός που παγιοποίησε την άποψή μας περί της χρησιμότητας της δράσης αυτής και μας έδωσε το έναυσμα να τη μετατρέψουμε σε θεσμό και αναπόσπαστο κομμάτι της φιλανθρωπικής και εκπαιδευτικής πρακτικής της Μητρόπολης μας. Για όλους εμάς, η συνέχιση του προγράμματος αυτού και κατά την τρέχουσα σχολική περίοδο δεν ήταν απλώς ζητούμενο, αλλά ανάγκη και κυρίως βαθύτερη επιθυμία όχι να υποκαταστήσουμε το ρόλο του δημόσιου σχολείου ή τους εκπαιδευτικούς θεσμούς, αλλά να ενισχύσουμε από το εστέρημά μας τη μαθησιακή διαδικασία και το σημαντικότατο έργο που εκπονείται τόσο από τις υπηρεσιακές δομές του Υπουργείου Πολιτισμού, Παιδείας και Θρησκευμάτων, όσο και από την εκπαιδευτική κοινότητα της περιοχής μας, της οποίας φιλοδοξούμε να γίνουμε αρρωγοί και συμπαραστάτες. Η απόφαση του Μητροπολίτη μας να αναλάβει εξ ολοκλήρου το δυσβάστακτο βάρος της εκπόνησης του προγράμματός μας κατά τη φετινή σχολική χρονιά και την πρόσληψη εξειδικευμένου προσωπικού από τη Μητρόπολη, την υλική υποστήριξη, την καθημερινή τροφοδοσία των μαθητών, τη διανομή τροφίμων και σχολικών ειδών στις οικογένειές τους και οτιδήποτε άλλο χρειάζεται για να λειτουργήσει άρτια ένα τέτοιο εγχείρημα,
παράλληλα με το τιτάνιο φιλανθρωπικό έργο που έχει αναλάβει η Μητρόπολη Ηλίου, που μόνο μέσω των συσιτίων της συντίζει καθημερινά πάνω από 1500 άτομα, φανερώνει την ευρύτερη πνευματική και κοινωνική προσέγγιση που τη διακρίνει, τόσο στο χώρο της διακονίας των πιστών, όσο και της ρεαλιστικής αντίληψής της περί των πραγματικών αναγκών της σύγχρονης ελληνικής κοινωνίας. Μια φιλοσοφία που σε χαλεπούς και πονηρούς καιρούς στέκεται όρθια, προστατεύοντας με όλες τις δυνάμεις της ανθρώπους που όντας πιο ευάλωτοι βάλλονται ισχυρότερα από τις συνέπειες της οικονομικής κρίσης και που δυστυχώς όλο και πιο ραγδαία αναπαρεγόμενου ρατσιστικού ιού, που βρίσκει ευκαιρία να δηλητηριάζει τις ανθρώπινες ψυχές, στρέφοντας τον άνθρωπο ενάντια στον άνθρωπο. Είναι αλήθεια πως πριν ξεκινήσουμε τη φετινή δεύτερη φάση του προγράμματός μας, απευθυνθήκαμε και σε αρκετούς ιδιωτικούς φορείς και κοινοφελή ιδρύματα, ζητώντας την ηθική και οικονομική τους αρρωγή. Δυστυχώς όμως, δεν βρήκαμε βίκο αότα, γιατί φαίνεται ότι όταν σήμερα μιλάς για το διαφορετικό και τις ανάγκες του και ορθώνεις ανάστημα απέναντι στην αδικία, τη φτώχεια και τον κοινωνικό αποκλεισμό, κάποιοι δεν θέλουν να το ακούσουν. Κάποιοι, και εύχομαι ευτυχώς λίγοι, πιστεύουν πως η φιλανθρωπία ή η παιδεία, αν δεν έχουν ηλουστρασιόν περιτύλιγμα, δεν αξίζει να υποστηριχτούν. Με ίδιες λοιπόν δυνάμεις και με περισσότερο πείσμα, μεράκι και με σύσσωμη τη ρωμική κοινότητα στο πλάι μας, ξεκινήσαμε αυτό το δεύτερο εκπαιδευτικό μας ταξίδι με την ελπίδα ο αγώνας μας να βοηθήσει ακόμα περισσότερα παιδιά και οικογένειες που ζουν σήμερα μακριά από το σχολείο και σε καταστάσεις πολύ κοντά στην γετοποίηση, την κοινωνική απομόνωση και τον στιγματισμό. Με πίστη στους στόχους μας, με αγάπη για τον άνθρωπο και τις ανάγκες του, καταφέραμε να φέρουμε κοντά μας 45 παιδιά από 30 οικογένειες Ελλήνων Τσιγκάνων, διπλασιάζοντας τον αριθμό των ευεργετούμενων σε σχέση με την περσινή χρονιά. Εμπλουτίσαμε τις δραστηριότητές μας και το ρολόγιο πρόγραμμα, κάνοντας την παρέμβασή μας επικοδομητικότερη και βαθύτερη. Με τη χρήση σύγχρονης τεχνολογίας και με την επιστημονική αρτιότητα του εκπαιδευτικού προσωπικού μας, αλλά και με την πολύτιμη εμπειρία που αποκτήσαμε πέρσι, εξελίξαμε ακόμα περισσότερο την παρέμβασή μας, χτυπώντας με την τεχνογνωσία και την εκπαιδευτική πρακτική μας το μέγιστο πρόβλημα της σχολικής διαρροής των Τσιγκάνων μαθητών, τουλάχιστον στο σχολείο στο οποίο βρισκόμαστε, που είναι από τους βασικούς στόχους του προγράμματός μας και που στα σχολεία της περιοχής μας δυστυχώς κινδυνεύει να πάρει τις διαστάσεις επιδημίας. Για μας, η ρόλη του δημόσιου σχολείου και ο δικός μας είναι διακριτή και σεβαστή. Ουδέποτε προσπαθήσαμε να υποκαταστήσουμε ή να υποδείξουμε στο οποιονδήποτε τον τρόπο εργασίας του. Άλλωστε, εκπαιδευτικοί που εργάζονται σε περιοχές όπως η δική μας είναι περισσότερο ιεραπόστολοι και λιγότερο δάσκαλοι και έχουν δείξει σημαντικό έργο τα τελευταία χρόνια. Φιλοδοξία μας είναι να παίξουμε ρόλο επικουρικό προς τη μαθησιακή και ενταξιακή διαδικασία, στηρίζοντας ανοιχτά το έργο της εκπαιδευτικής κοινότητας και του Υπουργείου Παιδείας. Το πρόγραμμά μας διαφέρει από το σχολείο, γιατί έχει απλώς την ευελιξία να εισχωρεί και να πετυχαίνει ευρύτερους στόχους, χωρίς την πίεση του αναλυτικού σχολικού προγράμματος που προσπαθεί να πετύχει πολλά σε λίγο χρόνο. Εμείς ξεκινάμε με τη φιλοσοφία του όλοι διαφορετικοί, όλοι ίσοι, και πάνω σε αυτό χτίζουμε την παρέμβασή μας. Ψυχολογική υποστήριξη των μαθητών, εξατομικευμένη ομαδική και παράλληλη γνωστική τους εξέλιξη και συναισθηματική ολοκλήρωση σε συνδυασμό με θεατρικό παιχνίδι, περιβαλλοντική εκπαίδευση, κυκλοφοριακή αγωγή, ανάπτυξη κοινωνικών δεξιοτήτων και συμπεριφορών, αισθητική ανάπτυξη, βιωματική μάθηση, εκπαιδευτικές εκδρομές, μουσικοκινητικά παιχνίδια και κάθε άλλη σύγχρονη εκπαιδευτική και ενταξιακή πρακτική βρίσκονται μέσα στους στόχους του προγράμματός μας, φέρνοντας τα παιδιά όλο και πιο κοντά στο σχολείο, όλο και πιο κοντά στο να ενταχθούν στο κοινωνικό σύνολο, όχι ως ξεχωριστό μέρος, αλλά ως αναπόσπαστο τμήμα της τοπικής μας κοινωνίας. Για όλους εμάς που εργαζόμαστε στο πρόγραμμα αυτό, αλλά και για τη Μητρόπολη Ηλίου, τα πράγματα είναι ξεκάθαρα. Με αγάπη και παιδεία πηγαίνει ο κόσμος μπροστά. Για μας δεν υπάρχουν πράγματα που ξεχωρίζουν τους ανθρώπους, μόνο πράγματα που τους ενώνουν. Με το έργο μας αγωνιζόμαστε να κάνουμε πράξη τη διδασκαλία του σωτήρα μας Ιησού Χριστού και τα λόγια του Αγίου Ιωάννη του Χρυσόστομου. Και γάρ άτοπον τιμέν οικίαν μηδέποτε ανέχεστε εν εσπέρα χωρίς λίπνον και φωτός οράν, τη δε ψυχήν έρημον διδασκαλίας οράν. Ελπίζοντας παράλληλα να βάλουμε το δικό μας λιθαράκι σε κάθε εθνική τοπική προσπάθεια που προάγει την παιδεία και το ανθρώπινο πνεύμα, βάζοντας στο περιθώριο το μεσαιωνισμό
και την απανθρωπιά που πρεσβεύουν όσοι πιστεύουν ότι ο κόσμος μπορεί να αλλάξει με τη λογική του Μπελιγκέκα και ονειρεύονται σύγχρονα apartheid, θυσιάζοντας στο βωμό μιας θεωρητικής και επίπλαστης ασφάλειας τα ιδανικά του ανθρώπινου νου. Όσους πιστεύουν ότι με τη βία και τη μυσαλλοδοξία μπορούν να πετύχουν το ιδανικό περιβάλλον για αυτούς και τα παιδιά τους και δεν έχουν καταλάβει πως η ανθρώπινη αδελφοσύνη είναι το ζητούμενο και το μέσο για την κοινωνική πρόοδο και την εξέλιξη του ανθρώπινου γένους. Όλοι όσοι πιστεύουμε στο παιδί και στην ελπίδα που κρύβει μέσα του και στην οικογένεια όχι ως μονάδα παραγωγής συντηρητισμού και στήρων αντιλήψεων, αλλά ως κύτταρο προοδευτικών ιδεών και μέσο για να αλλάξει ο κόσμος μας προς το καλύτερο, θα μπορούσαμε να εκφραστούμε ίσως πληρέστερα μέσα από τα λόγια του μεγάλου ποιητή της Ελλάδας, του Οδυσσέα Ελίτη, που έλεγε «Ως που τέλος ένιωσα, κι ας με έλεγαν τρελό, πως από ένα τίποτα γίνεται ο παράδεισος». Κυρίες και κύριοι, το πρόγραμμα δράση υπέρ του παιδιού και της οικογένειας Ρωμά είναι μια σπίθα που φιλοδοξεί να ανάψει μια μεγάλη δάδα που θα φωτίσει κάθε άλλη πρωτοβουλία, εκκλησιαστική ή μη, που θα στοχεύει στην άρση των αποκλεισμών και των αντικειλώσεων που δημιουργεί ο φόβος απέναντι στο διαφορετικό και εμποδίζει τη σύγχρονη παιδεία να πετύχει την αποστολή της. Σαν επιστημονικός υπεύθυνος του προγράμματος και βλέποντας τα πράγματα μέσα από το πρίσμα της μέχρι τώρα επιτυχίας του εγχειρήματός μας, εύχομαι και πιστεύω πως θα μας δοθεί η ευκαιρία με ακόμα περισσότερες δυνάμεις και με συμπαραστάτες όλους εσάς που απόψε μας τιμάτε με την παρουσία σας εδώ, να συνεχίσουμε και να ριζώσουμε το πρόγραμμα αυτό και τα επόμενα χρόνια. Σε άλλα σχολεία, με ακόμα περισσότερο προσωπικό και ακόμα πιο μεγαλόπνοους στόχους, εδραιώνοντάς του στη συνείδηση κάθε προοδευτικού ανθρώπου ως αναγκαίο, όχι μόνο για τη μάθηση και την ένταξη μιας ομάδας μαθητών με ιδιαίτερες κοινωνικές ανάγκες, αλλά και ως μέσο για την καλυτέρευση της ζωής των κατοίκων σε γειτονιές των Άνω Ιωσίων, του Ζεφυρίου και των Αχαρνών, και όπου αλλού συνυπάρχουν άνθρωποι με διαφορετικές πολιτισμικές καταβολές και συνήθειες. Ως μέσο για να καλλιεργήσουμε την ισότητα και τη συνείδηση του πολίτη. Ως μέσο για να καταπολεμήσουμε την ταμπελοποίηση, την παραβατικότητα, τη φτώχεια και την κοινωνική αδικία. Πριν κλείσω, θα ήθελα να ευχαριστήσω από καρδιάς για μία ακόμα φορά το σεβασμιότατο Μητροπολίτη Ηλίου, Αχαρνών και Πετρουπόλεως, κύριο Αθηναγόρα, για τη μεγάλη ευκαιρία, την εμπιστοσύνη, τη σοφή καθοδήγηση, τη γενεοδορία και την ελευθερία που μας έδωσε να δουλέψουμε και να κάνουμε πράξη όσα η εκπαιδευτική και η επιστημονική μας συνείδηση μας υπαγορεύουν και πιστεύουμε ότι πρέπει να κάνουμε για να προχωρήσουμε μπροστά σαν κοινωνία. Γιατί ας μην ξεχνάμε ότι πριν ακόμα την οικονομική κρίση, η κοινωνία μας υπέφερε από πολλές άλλες παθογένειες και αναχρονισμούς που δυσκόλευαν την εξέλιξη του εκπαιδευτικού συστήματος. Το Δήμαρχο Φυλής, κύριο Χρήστο Παππού, για την υποστήριξη και την παραχώρηση των εγκαταστάσεων του 5ου Δημοτικού Σχολείου Άνω Ιωσίων, όπου εργαζόμαστε πάνω στην παιδική ψυχή για 16 ώρες την εβδομάδα. Τον Αντιδήμαρχο Φυλής, κύριο Μιχάλη Οικονομάκη, για την παραχώρηση βοηθητικού προσωπικού απαραίτητου για την υλοποίηση του προγράμματός μας. Τον Γενικό Γραμματέα του Δήμου Φυλής, κύριο Αργύρη Αργυρόπουλο, για τις ευγενικές του παρεμβάσεις στην επίλυση των προβλημάτων που προέκυψαν κατά τη λειτουργία του προγράμματος. Τη Διευθύντρια του Σχολείου, του 5ου Δημοτικού Σχολείου Άνω Ιωσίων, κυρία Σύρμα Κωνσταντίνα, για την αμέριστη συμπαράστασή της και την καθημερινή της και ειλικρινή επιθυμία να συνδράμει με κάθε τρόπο στην επιτυχία του εγχειρήματός μας. Θέλοντας παράλληλα να υπογραμμίσω πως είναι από τους πρώτους που κατανόησαν τη σπουδαιότητα της δράσης μας και την ανάγκη υποστήριξη των τσιγκάνων μαθητών, ώστε να μην εγκαταλείπουν το σχολείο, ως πλαίσιο και παράγοντα απαραίτητο για την ένταξή τους. Το Γραφείο Νεότητας της Ιεράς Μητρόπολης Ηλίου και το Διευθυντή του, το Πανοσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Πατέρα Ιωαννίκιο Γιαννόπουλο, υπό τη σκέπη και την υποστήριξη του οποίου συνεχίσαμε και φέτος τις δραστηριότητές μας, και ο οποίος σήμερα εκπροσωπείται στην εκδήλωσή μας από τον Εδεσιμολογιότατο Πρωτοπρεσβύτερο Πατέρα Δημήτριο Παναγακόπουλο, τον Πανοσιολογιότατο Αρχιμανδρίτη Πατέρα Γαβρίλας Προλούπο, πρωτοσύγγελο της Ιεράς Μητρόπολης Ηλίου, και τον Εδεσιμολογιότατο Πρωτοπρεσβύτερο Πατέρα Εμμανουήλ Σέρβο, Γενικό Αρχιερετικό Επίτροπο της Ιεράς Μητρόπολης Ηλίου, για την εγκάρδια συμπαράσταση και αρρωγή σε οτιδήποτε είχαμε ανάγκη όλο αυτό το διάστημα. Την κοινωνική υπηρεσία της Ιεράς Μητρόπολης Ηλίου και τέλος τους συνεργάτες μου, την επιστημονική ομάδα, που όλους αυτούς τους μήνες έχουν δώσει την ψυχή, την επιστημοσύνη και την αγάπη τους για την επιτυχία του προγράμματός μας. Και κάθε μέρα υπερβάλλουν εαυτόν, δίνοντας απόθεμα καρδιάς στο κοινό μας στόχο.
την κυρία Τσαντίλα Λευκή, παιδαγωγό, την κυρία Αργυροπούλου Σοφία, παιδαγωγό, την κυρία Γεωργοπούλου Χρυσούλα, ψυχολόγο και τον κύριο Παπαδολιά Βασίλη, ψυχολόγο. Θα ήθελα να ολοκληρώσω με τα λόγια του Μάρτιν Λούθερ Κίνγκ, που διαχρονικά συμβολίζουν τον αγώνα για ισότητα, αδελφοσύνη και κοινωνική δικαιοσύνη και σήμερα αποτελούν ζητούμενο για την κοινωνία μας και σκοπό ύπαρξης για το εκπαιδευτικό σύστημα. Έχω ένα όνειρο, έλεγε, ότι τα 4 μικρά παιδιά μου θα ζήσουν μια μέρα σε ένα έθνος όπου δεν θα κρίνονται από το χρώμα τους, αλλά από το χαρακτήρα τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή.